Μετά από 25 περίπου χρόνια, ο αυτοκράτορας Αναστάσιος ο πρώτος πεθαίνει σε ηλικία 90 ετών. Θα τον διαδεχθεί με παρασκηνιακές ραδιουργίες ένας ανώτατος αξιωματικός της αυτοκρατορικής φρουράς, ο Ιουστίνος ο πρώτος. Ο Ιουστίνος αποτελούσε υπόδειγμα αξιωματικού, αλλά δυστυχώς για αυτόν ήταν αγράμματος και ντρεπόταν που δεν μπορούσε ούτε να υπογράψει. Όμως είχε φροντίσει να μορφωθεί ο ανιψιός του, ο Ιουστινιανός, ο οποίος έμαθε και ελληνικά. Ο Ιουστινιανός θα τον υπηρεάζει στην πολιτική του και στη λήψη των αποφάσεων. Κάτι ακόμη που δεν είπαμε, ο Ιουστίνος ήταν πλέον γέρος. Οπότε πεθαίνει και ο Ιουστινιανός τον διαδέχεται επίσημα το 527. Ο Ιουστινιανός ο πρώτος, σαν άνθρωπος, ήταν καλός, ευγενικός τύπος που ήξερε να συγκρατεί τα νεύρα του και δεχόταν την κριτική. Ένα βασικό ελάττωμα είναι πως ήταν πολύ ματαιόδοξος. Γνώρισε και μια γυναίκα ταπεινής καταγωγής, η οποία είχε αναγκαστεί να παίζει σε θεατρικές παραστάσεις ως ηθοποιός, κάτι που η Εκκλησία το καταδίκαζε ως ανήθικο για τις γυναίκες, και επιπλέον εμφανιζόταν σε τσίρκο και περιηγήθηκε σε πολλά μέρη της αυτοκρατορίας. Και αφού ούτως ή άλλως θεωρούνταν αμαρτωλή από την Εκκλησία, ήταν και ετέρα. Μάλιστα λέγεται ότι πήγαινε και δούλευε με πολλούς άντρες ταυτόχρονα. Κάποια στιγμή γύρισε στην Κωνσταντινούπολη και γνώρισε τον Ιουστινιανό. Από τότε άλλαξε χαρακτήρα και αφοσιώθηκε στην αυτοκρατορική ζωή. Η πρώην ηθοποιός και ετέρα ταπεινής καταγωγής αποδείχθηκε σημαντική αυτοκράτηρα και ίσως η διασημότερη της αυτοκρατορίας. Ο Ιουστινιανός άφησε και ένα πλούσιο νομοθετικό έργο. Ένα από τα έργα του, οι Νεαρές, ήταν γραμμένοι στην πλειοψηφία του στα ελληνικά. Κάτι που δείχνει ότι τα ελληνικά όχι μόνο δεν είχαν χαθεί με τη ρωμαϊκή κατάκτηση, αλλά οι ομιλητές ήταν τόσο πολλοί που η διοίκηση αναγκάστηκε να γράψει τις Νεαρές στα ελληνικά αντί για τα λατινικά. Όμως είχε πάρει και μέτρα κατά των αιρετικών και φυσικά κατά της ειδωλολατρίας το 527. Και μάλιστα το 529 θα κλείσει τη σχολή των Αθηνών, οι τελευταίοι διδάσκαλοι της οποίας αυτοεξορίστηκαν στην Περσία. Ένα μελανό σημείο στην αρχή του Ιουστινιανού είναι και η μεγάλη εξέγερση που εξελίχθηκε σε επανάσταση στην Κωνσταντινούπολη. Ο μόνος τρόπος έκφρασης της λαϊκής οργής και αγανάκτησης ήταν μέσω διαμαρτυρίας στον Ιππόδρομο. Έτσι, στα 532 δημιουργήθηκε ένταση στον Ιππόδρομο και από ένα σχετικά σύνηθες φαινόμενο, ο Ιουστινιανός βρέθηκε αντιμέτωπος με μια επανάσταση γνωστή και ως στάση του Νίκα. Ο αυτοκράτορας ήταν έτοιμος να παραιτηθεί από το θρόνο και θα το είχε κάνει εάν δεν ήταν εκεί η Θεοδώρα για να τον σταματήσει. Μεταξύ των άλλων, του είπε ότι δεν θα δεχόταν ποτέ να την πλησιάσει κάποιος χωρίς να την αποκαλεί βασίλισσα. Ο Ιουστινιανός τότε πίστηκε να καταπνίξει την εξέγερση με τη βία και παρέμεινε στο θρόνο. Αλλά είχαν γίνει ανυπολόγιστες ζημιές και φυσικά πυρπολήθηκε ο ναός της Αγίας Σοφίας, την οποία ο Ιουστινιανός θα αποφασίσει να ξανακτήσει στο ίδιο σημείο και θα την εγκαινιάσει στις 27 Δεκεμβρίου του 537. Μετά προσπάθησε να περιορίσει την ισχύ των μεγάλων γεωκτημόνων, των δυνατών όπως αποκαλούνται στις πηγές, που απειλούσαν με εξαφάνιση τους μικρογεωκτήμονες. Τα μέτρα που έλαβε ήταν σκληρά, αλλά δεν έφεραν αποτέλεσμα. Αλλά τι επεισόδιο για τον Ιουστινιανό θα ήταν αυτό, εάν δεν μιλήσουμε για το μεγάλο του όραμα? Ο Ιουστινιανός, σαν μεγαλεπίβολος αυτοκράτορας που ήταν, ήθελε να ανακτήσει τα εδάφη που είχε χάσει η αυτοκρατορία στο δυτικό τμήμα και να μετατρέψει ξανά τη Μεσόγειο σε ρωμαϊκή λίμνη. Αυτή η πολιτική ονομάστηκε Ρεκονκίστα. Το 532 έκλεισε ειρήνη με τους Πέρσες για να ασχοληθεί αποκλειστικά με τη Δύση. Για αρχή έστειλε τον Βελισσάριο στην Αφρική με 15.000 άντρες και κατέστρεψε το κράτος των Βανδάλων που είχαν ταπεινώσει τους Βυζαντινούς το 468. Επόμενος σταθμός ήταν η Ιταλία. Το 534 ο Βελισσάριος αποβιβάστηκε στη Σικελία και μετά από 6 ολόκληρα χρόνια κατάφερε να φτάσει μέχρι τη Ραβένα και συνέλαβε τον βασιλέα των Γόθων. Μετά από αυτό, ο Βελισσάριος στάλθηκε στην Ανατολή και οι Γότθοι άδραξαν την ευκαιρία και ξεσηκώθηκαν. Νίκησαν τον Βελισσάριο που ήρθε άρον-άρον από την Ανατολή και οι Γότθοι θα υποταχθούν το 552 από τον Αρσί, τον νέο αρχηγό των Βυζαντινών. Στο μεταξύ, ο Πατρίκιος Λιβέριος αποβιβάστηκε το 550 στη Νότια Ισπανία και νίκησε τους Γότθους που βρισκόταν εκεί και κατέλαβε την περιοχή. Όπως βλέπουμε στο χάρτη, τα σύνορα του κράτους μεγάλωσαν και το όραμα του Ιουστινιανού άρχισε να πραγματοποιείται. Ωστόσο, οι Πέρσες βρήκαν ευκαιρία να καταγγείλουν την ειρήνη και άρχισαν πάλι τις επιδρομές. Κατέστρεψαν την Αντιόχεια, αλλά τελικά οι Βυζαντινοί νίκησαν και οι Πέρσες θα πλήρωναν φόρους στο Βυζάντιο και θα σταματούσαν τη θρησκευτική προπαγάνδα στους χριστιανούς που ζούσαν στα εδάφη τους. Μιλώντας για θρησκεία, ο Ιουστινιανός τράφηκε επίσης κατά των μονοφυσιτών. Άρχισε να πραγματοποιεί διωγμούς, αλλά μετά ήρθε η Θεοδώρα και του είπε πως είναι σημαντικό να μην τους εξολοθρεύσει. Οπότε σταμάτησε τους διωγμούς, το 548 πέθανε η Θεοδώρα, οπότε ξανάρχισαν οι διωγμοί και το 553 στην 5η Οικουμενική Σύνοδο τους καταδίκασε. Στο μεταξύ, από το βορρά άρχισαν να επανεμφανίζονται ουνικά φύλλα, αλλά και για πρώτη φορά σλαβικά που έκαναν επιδρομές. Φυσικά ο στρατός τους απέκρουσε, αλλά εξαντλούνταν οικονομικά οι περιοχές της αυτοκρατορίας. Τη νύχτα της 13ης Νοεμβρίου του 565, ο Ιουστινιανός, ύστερα από 38 χρόνια βασιλείας, πέθανε. Μέχρι και σήμερα θυμόμαστε τον Ιουστινιανό για όλα τα επιτεύγματα. Έδωσε στην ανθρωπότητα ένα σπουδαίο νομοθετικό έργο, κατάφερε να αντιμετωπίσει τους εχθρούς του κράτους και να πραγματοποιήσει τη Ρεκονκίστα. Και φυσικά είναι ο εμπνευστής του ναού της Αγίας Σοφίας. Σας ευχαριστώ πολύ για την παρακολούθηση. Εάν σας άρεσε το βίντεο και θέλετε να δείτε περισσότερα για τους Βυζαντινούς αυτοκράτορες, γράψτε μου στα σχόλια. Επίσης, ακολουθήστε με στο Instagram και εγγραφείτε στο κανάλι για να στηρίξετε την προσπάθεια και να έρθουν περισσότερα βίντεο. Τα λέμε την επόμενη φορά.